Βρισκόμαστε στη Φυλή, στις παρυφές της Πάρνθας. Όπως βλέπετε και πίσω μου, η καταστροφή είναι βιβλική. Με τις πυρκαγιές να συνεχίζονται, έχουμε συνεχείς αναζωπυρώσεις και χερσαίες και νεαρίες δυνάμεις επιχειρούν την κατάσβεση της φωτιάς. Τρεις είναι οι βασικοί άξονες που έχουν οδηγήσει στο σημερινό αποτέλεσμα. Ο ένας άξονας είναι η κλιματική αλλαγή, για την οποία έχουμε μιλήσει πολύ, με έλλειψη βροχοπτώσεων καθ' όλη τη διάρκεια του έτους, με την ξηρασία και τις πολύ μεγάλες θερμοκρασίες που προηγούνται μιας τέτοιας κατάστασης. Ο δεύτερος άξονας αφορά στην μορφολογία αυτού του τόπου. Έχουμε ένα πολύ έντονο ανάγλυφο, το οποίο δυσχεραίνει και την κατάσβεση, αλλά ταυτόχρονα διευκολύνει την γρήγορη εξάπλωση της πυρκαγιάς. Και ο τρίτος άξονας είναι αυτά που κάνουμε ή που δεν κάνουμε εμείς ως κοινωνία για την φροντίδα του δάσους και την πρόληψη των πυρκαγιών. Η καταστροφή αυτή οδηγεί σε ένα ντόμινο περιβαλλοντικών επιπτώσεων, κάποιες από τις οποίες μπορεί να τις βιώσουμε πάρα πολύ άμεσα, όπως για παράδειγμα τον επόμενο χειμώνα, ανάλογα με το αν θα έχουμε μία έντονη βροχόπτωση, όπως πλημμύρες, κατολισθήσεις, που φαινόμενα που τα έχουμε δει να συμβαίνουν σε πολλές περιπτώσεις αμέσως μετά την καταστροφή των δασών. Κάποιες άλλες περιβαλλοντικές επιπτώσεις θα είναι το ξέπλυμα του εδάφους, το οποίο όμως παίζει έναν πολύ σημαντικό ρόλο για την ανασύσταση του περιβάλλοντος, για την ανάκαμψη του δάσους. Επίσης, είναι το μικροκλίμα της πόλης που θα αλλάξει και που όλοι καταλαβαίνουμε ότι αυτό το δάσος έδινε έναν φρέσκο αέρα στην Αττική, καθώς επίσης και ο πλουτισμός του υδροφόρου ορίζοντα. Σταδιακά, λοιπόν, οδηγούμαστε σε μία νέα ημέρα για την Αττική, η οποία θα οδεύει ολοένα και περισσότερο προς την ερημοποίηση. Αυτό που πρέπει να γίνει άμεσα είναι να κοπούν τα καμένα δέντρα και να τοποθετηθούν στις σωστές θέσεις φράγματα από κορμούς, από κλαδιά, έτσι ώστε να καθυστερήσουμε την επιφανειακή ροή του νερού, αποφεύγοντας τις ευνίδιες πλημμύρες, βοηθώντας τον υδροφόρο ορίζοντα να εμπλουτιστεί και ταυτόχρονα αποφεύγοντας την διάβρωση του εδάφους.